Θα σας μιλήσω για το πρόβλημα των αγγλικών, το οποίο βλέπω ότι αντιμετωπίζουν τα παιδιά μας. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο το έχω ζήσει, έχω προσωπική εμπειρία, το βλέπω με τα δικά μου τα παιδιά, αλλά επίσης το βλέπω καθημερινά πολύ έντονα και στα παιδιά που βλέπω που είναι στο σχολείο, αλλά και στους μεγάλους, τους φοιτητές στα πανεπιστήμια. Θέλω να ακούσω τη γνώμη σας και θέλω να δούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αν υπάρχουν καθηγητές που ακούνε τα αγγλικά, γράψουν τα σχόλιά τους για να δούμε λιγάκι τι πρέπει να κάνουμε. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά εγώ αυτό που βλέπω είναι τη διαπίστωση, όπως λέμε το αποτέλεσμα. Τη διαδικασία μάθησης των αγγλικών, αυτή είναι άλλη υπόθεση. Το οποίο δεν το ξέρω, δεν έχω σπουδάσει αγγλικά, αλλά εγώ βλέπω το αποτέλεσμα. Ακούστε ποιο είναι το πρόβλημα. Τα παιδιά υποτίθεται ότι ζούμε σε μια πρώην αγγλοκρατούμενη χώρα, όπου τα αγγλικά είναι πάρα πολύ εφάμιλα. Υποτίθεται ότι τα παιδιά μας κάνουν στο σχολείο από το δημοτικό και όλα τα χρόνια του σχολείου αγγλικά. Όλα ανεξαρτήτως οικονομικής δυνατότητας πηγαίνουν φροντιστήρια, τα οποία όλοι ακολουθούν το σύστημα των GC, όπου δίνουν εξετάσεις κάθε χρόνο, με στόχο και σκοπό για πάρα πολλά χρόνια να μάθεις τη γλώσσα των αγγλικών. Δηλαδή, ένα παιδί που θα πάει να σπουδάσει στην Ιταλία κάνει εντατικά 1 χρόνο Ιταλικά. Τα αγγλικά κάνουμε 200 χρόνια και θα σας πω τώρα το αποτέλεσμα που βλέπω. Θεωρητικά καταλαβαίνουμε τα αγγλικά, φοβούμαστε πάρα πολύ να μιλήσουμε, δεν βρισκόμαστε ή φοβόμαστε να βρεθούμε με ξένους γιατί δεν έχουμε εξοικειωθεί με τη γλώσσα της καθημερινότητας. Μπορούμε πολύ εύκολα να βλέπουμε YouTubers στα αγγλικά για να λύσουμε το πρόβλημα που έχουμε στο παιχνίδι ή πώς θα κάνουμε τα νύχια μας ή πώς θα βαφτούμε. Όμως, να διαβάσουμε ένα βιβλίο στα αγγλικά, να διαβάσουμε ένα άρθρο στα αγγλικά και να το καταλάβουμε, αλλά και το πιο δύσκολο είναι να μιλήσουμε αγγλικά. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε. Και αυτό δημιουργείται ένα domino effect, το οποίο ξεκινάει από το δημοτικό που έχω τους δικούς μου τώρα, που όταν ξεκινήσω να τους μιλήσω αγγλικά μέσα στο αυτοκίνητο, τους βλέπω ότι αγχώνονται και κολλάνε και κάνουν 3 χρόνια. Δεν τους λέω Shakespeare, τους λέω απλά αγγλικά. Και τους βλέπω ότι αγχώνονται και φοβούνται. Αν βρούνε ξένα παιδιά θα τα αποφύγουν γιατί δεν μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί τους. Και το τρελό είναι το ότι όταν ρωτάω εκεί που κάνουν αγγλικά, γιατί στο σχολείο γίνεται μια καλή προσπάθεια, αλλά δεν είναι αρκετή από ό,τι φαίνεται, ίσως επειδή φοβούμαστε, επειδή έχουμε μάθει, δεν ξέρω τι φταίει ας πούμε, φτάνουμε στο σημείο να έχουν φόβο να αντιμετωπίσουν τη γλώσσα. Αυτό πάει στο γυμνάσιο, πάει στο λύκειο και φτάνουμε στο πανεπιστήμιο, που ειδικά στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και στο ΤΕΠΑΚ θα κάνουν τα μαθήματα στα ελληνικά, όπου δεν θα έρθουν και με την ορολογία αντιμετώπιοι, και φτάνουμε στο τέλος, όπου βρίσκονται στην εργασία και θα τους πω στείλε μου ένα email, το οποίο δεν μπορούμε το ραντεβού μας να το κάνουμε σήμερα, θα το κάνουμε αύριο, και να μην ξέρουν να συντάξουν ένα business email. Θα μου πεις, εμένα το παιδί μου ξέρει, εμένα το ένα... Εγώ μιλάω γενικά, τη γενική εικόνα, δεν θέλω τις εξαιρέσεις. Τις εξαιρέσεις χαίρομαι πάρα πολύ, όπου βρίσκουν τα παιδιά τον τρόπο να εξοικειώνονται. Ή εγώ τον ακούω και βλέπει όλη μέρα video games στα αγγλικά, ξέρει αγγλικά. Δεν είναι αυτό. Έχουμε φόβο. Έχουμε φόβο να εκφραστούμε της γλώσσας. Έχουμε φόβο επικοινωνίας. Πιστέψτε με, τα πτυχία καλά είναι, αλλά το να είσαι εξοικειωμένος, να μπορείς να απορροφάς γνώσεις στα αγγλικά, να μπορείς να χειρίζεσαι τη γλώσσα των αγγλικών, είναι πολύ πιο σημαντικά από όλα τα πτυχία, και θα έρθω και θα πω
ακόμα και από την ελληνική. Γιατί αγαπώ τη γλώσσα, είμαι μισός από την Ελλάδα, λατρεύω την Ελλάδα, είμαι περήφανος, όμως δεν φτάνει αυτή η γλώσσα. Τα αγγλικά είναι πιο σημαντικά από τα ελληνικά όσο αφορά στο χώρο των επιστημών, όσο αφορά το χώρο των επιχειρήσεων. Για μένα είναι υποχρέωσή μας αγωνείς να βρούμε έναν τρόπο όπου τα παιδιά να μπουν στη ζωή τους στα αγγλικά. Ακούω συνέχεια την εχθρής έκφραση. Κάνει εντατικά μέχρι την πρώτη λυκείου, κάθε χρόνο δίνει εξετάσεις που αυτές οι εξετάσεις δεν έχουν νόημα, γιατί στην ουσία το χαρτί που παίρνουν δεν μπορεί να το δείξουν κάπου. Και φτάνουν στο τέλος, που υποτίθεται ότι παίρνουν τα GC, τα οποία δεν είναι αυτό που θέλουν στο πανεπιστήμιο, αλλά ζητάνε τα IELTS πια στα πανεπιστήμια. Έχει μείνει η νοοτροπία και τα κατάλοιπα για να μπω στην κυβέρνηση πρέπει να έχω GC, αλλά δεν φτάνει αυτό πια, χρειαζόμαστε κάτι άλλο που λέγεται IELTS. Δεν θέλω να μπω στα χωράφια των αγγλικών, εγώ κοιτάζω το αποτέλεσμα. Είναι ότι τα παιδιά αντιμετωπίζουν πρόβλημα το οποίο το κρύβουμε κάπου το χαλί. Το άλλο που βλέπω πολλές φορές, δίνουμε τα λεφτά μας στο φροντιστήριο, γιατί είναι της γειτονιάς, γιατί πήγαινε και το προηγούμενο μας παιδί, αλλά δεν υπάρχει χημεία με την καθηγήτρια που κάνουν μάθημα ή τον καθηγητή που κάνουν μάθημα. Πρέπει να τα αλλάξουμε. Πρέπει να εντοπίσουμε και το πιο σημαντικό να ξεφοβηθούν, να μάθουν τα παιδιά να διαβάζουν βιβλία στα αγγλικά. Για μένα εκεί είναι το μυστικό της επιτυχίας. Και θα το πάω λίγο πιο πολύ στα ηλεκτρονικά, γιατί εκεί πιστεύω είναι η ουσία. Εκεί που του παίρνεις κάτι άλλο, πάρ' του μια συνδρομή στο Amazon Kindle. Το έχει στο tablet του, το έχει στο κινητό του. Και βάλ' τον να αρχίσει να κατεβάζει βιβλία για θέματα που τον ενδιαφέρουν. Έρχεσαι και μου λες, εγώ θέλω να γίνω gamer και να κάνω προγραμματισμό, πάρε βιβλίο για προγραμματισμό, στα αγγλικά. Θέλω να ασχοληθώ με την ομορφιά, καίγομαι για να κάνω τα πιο όμορφα νύχια, πάρε βιβλίο για τα νύχια. Λέω να διαβάζουν βιβλία τα οποία είναι αυστηρά, Σέξπιρ και τέτοια πράγματα. Πράγματα που τους ενδιαφέρουν, να εξοικειωθούν με την απορρόφηση γνώσης στα αγγλικά. Να μην μείνουν σε εκείνη τη μια ώρα που πάνε φροντιστήριο. Να σας πω κάποια άλλα πράγματα. Είναι στο mindset. Παραδείγματος χάρη, το υπολογιστή και το κινητό, τις ρυθμίσεις τις έχουν όλα στα αγγλικά. Πολύ σημαντικό. Την ώρα που θα δεις ταινία στο Netflix, αντί να βάλεις ελληνικούς υπότιτλους και να βαριέσαι, βάλε από κάτω αγγλικούς υποτίτλους. Υπάρχει. Υπάρχουν πάρα πολύ ωραία applications τα οποία μπορείς να κατεβάσεις για να σε βοηθήσουν να εξοικειωθείς τη γλώσσα, και έχει και παιχνίδια πάνω στα applications, στις εφαρμογές αυτές. Υπάρχουν 1000 τρόποι. Ακόμα ο πιο σημαντικός και πιο ωραίος τρόπος είναι τα podcasts. Να εξοικειωθούν με τα παιδιά, να ακούνε φωνή στα αγγλικά και να καταλαβαίνουν τι είναι. Εγώ δεν μιλάω για την προφορά. Εντάξει, εμένα ας πούμε είναι η ελλαδίστικη προφορά στα αγγλικά. Και πάντα είχα έτσι κόλλημα αν δεν με καταλαβαίνουν και λοιπά. Και νιώθα και άσχημα, γιατί και εγώ τα αγγλικά φυτευτά τα άμαθα. Στο φροντιστήριο που πήγαινα, εγώ το νου μου τον είχα να πάω να παίξω μπάσκετ. Δεν τον είχα να πάω στην κυρία Θεοδώρα, θυμάμαι τον μάτι που μου σπάγε τα νεύρα. Επειδή έλεγα δεν μου αρέσουν τα αγγλικά και φταίει η κυρία Θεοδώρα, η οποία μου δημιούργησε ότι είναι μια αγκαρία το να μάθω τη γλώσσα. Δεν μου δείξε το όμορφο το να μάθεις μια ξένη γλώσσα. Για μένα, το να μάθει κάποιος αγγλικά, αλλά να τα μάθει στην καθημερινή, να βρεθεί με ένα φιλαράκι ή να κάνει ένα φίλο στο gaming και να μιλάνε για τα πράγματά τους στα αγγλικά. Η εξοικείωση με τη γλώσσα. Το να μάθεις επίσης ισπανικά. Να μάθω στην Κύπρο ισπανικά, βεβαίως.